Χαίρετε, Ηλίας Κούτλας μαγειρεύει, Οικογενειακή Τράπεζα. Ξεκινάμε άλλο ένα ευχάριστο και νόστιμο επεισόδιο. Η σημερινή συνταγή που επέλεξα να κάνουμε είναι σπανάκια με θράψαλο. Και στην σάλτσα θα χορτάσουμε και θα είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι. Που θα χορτάσουμε, όχι τίποτα άλλο, για να φάμε μετά και ένα γλυκάκι. Σωστά. Γι' αυτό πάμε να δούμε τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε σε αυτήν εδώ τη συνταγή και ξεκινάμε το μαγείρεμα αμέσως τώρα. Μέσα στην κατσαρόλα μου θα ρίξω 1/3 του φιλιτζανιού ελαιόλαδο. Ναι, μου αρέσει και λίγο παραπάνω ελαιόλαδο. Έξτρα παρθένο ελληνικό ελαιόλαδο. Έτσι να πάει σε όλη την μεριά της κατσαρόλας. Και θα ρίξω τα πράσα. Να σουταριστούν 4 πράσα, έτσι, ψιλοκομμένα. Και το φρέσκο το κρεμμυδάκι μου. Θέλουμε 4 με 5 λεπτάκια για να γυαλίσουν λίγο, έτσι. Τα πράσινα μας θα ρουφήξουν το ελαιόλαδο, οπότε πρέπει να ανακατεύουμε για να μπορέσουν να μας δώσουν και το υγρό τους τα πράσα και τα κρεμμύδια. 5 λεπτάκια θέλουμε, δεν θέλουμε παραπάνω. Βλέπετε, έχουν γυαλίσει, έχουν μαραθεί τα πράσα μας και έχουν μείνει στη μισή ποσότητα από ό,τι ήταν. Σωστά. Ωραία. Τώρα σε αυτή τη φάση εδώ βάζω τα θράψαλά μου μέσα. Εκεί. 1 κιλό θράψαλα, πλυμμένα, καθαρισμένα. Όπου έχει μοσχομυρίσει ήδη. Το πράσο έχει βγάλει πολύ ωραίο άρωμα, μου αρέσει πάρα πολύ. Πώς είπαμε, 3 με 4 λεπτάκια, όχι παραπάνω. Ίσα να αλλάξει το χρωματάκι. Τώρα, εδώ βλέπουμε ότι τα θράψαλά μας έχουν βγάλει νεράκι, δεν πειράζει, αυτό είναι καλό, okay. Μας αρέσει. Ωραία. Και θα ρίξω την ψιλοκομμένη ντοματούλα μου και το 1 φλιτζάνι νεράκι. Θα το δώσω ένα ανεκάτεμα, δεν πάει παντού, και πρέπει να αφήσουμε τώρα αυτό να σιγοβράσει σε χαμηλή φωτιά, σε μεσαία δηλαδή, 15 λεπτάκια. Θα πάρει μια σύβραση δηλαδή.
το σταυρώσω κιόλας. Και ο Θεός βοηθός, έτσι. Βάζουμε και το καπάκι από πάνω. Και περιμένουμε. Ψιλοκόβω τα μυρωδικά μου. Δύο κουτάλια της σούπας, δηλαδή μαγιτανό, 2 άνηθο και λίγα φιλαράκια από φρέσκο δυόσμο. Όσο το φαγητό μας βράζει, ρίχνουμε και κάνα ανακάτεμα, έτσι. Τέλειο. Καθώς περνάει ο χρόνος μας, βλέπουμε ότι τα θράψαλά μας έχουν μικρύνει λίγο. Καλά, το άρωμά τους είναι υπέροχο, έτσι. Και τώρα ξεκινάει ο αγώνας. Για το σπανάκι. Ρίχνω το σπανάκι μέσα και πρέπει αυτό να μαραθεί, όχι από κάτω μέσα. Okay. 1 κιλό σπανάκι. 1 κιλό σπανάκι. Πώς θα χωρέσει εδώ μέσα? Βάλτε το, μην στενοχωριέστε. Αρχίσουμε να το ανακατεύουμε. Δεν είναι μόνο. Είναι και αυτό. Αλλά πρώτα πρέπει να το ανακατέψω εδώ, να μπορέσει να μαραθεί λίγο, έτσι. Γιατί δεν θέλει πάρα πολύ το σπανάκι για να μαραθεί. Αυτό είναι. Έτσι, γυρίζουμε γύρω-γύρω με την πιάστρα μας και ήδη βλέπω ότι αρχίζουν και μαραίνονται σιγά-σιγά. Αυτό είναι η ελληνική φύση στο πιάτο μας. Πολύ μ' αρέσει. Που λέει και στην Κύπρο, πολλά είναι ωραία. Και ανακατεύω. Και βάζω και σπανάκι. Και ανακατεύω και βάζω και σπανάκι. Κύριε Λέησον, δεν θα μας αφήσει έτσι ο Άγιος Εφρόσυνος, θα μας ευλογήσει. Έτσι, θα μας βοηθήσει. Γι' αυτό το έχουμε και το εικόνισμά του και το καντήλι του εκεί πέρα. Να σας πω ότι και τα σπανάκια θα βγάλουν νεράκι, σωστά. Έχουμε βάλει ήδη μέσα νεράκι. Τέλεια. Έχουμε πολύ αγώνα ακόμα. Όχι όμως πολλή ώρα. Να ξέρετε, από τη στιγμή που θα βάλουμε τα σπανάκια μέσα και θα πιάσουν, θα αρχίσει η βράση, θέλει 1 τεταρτάκι να βράσει. Θα ρίξουμε και το ριζάκι μαζί. Ωραία. Το ανακατεύω και να πάνε όλα τα υλικά μαζί με το σπανάκι να αδελφώσουν. Και βλέπετε όσο το ανακατεύω, άλλο τόσο αυτό το σπανάκι μαραίνεται. Ρίχτω, Ηλία.
Τέλειο. Πού είναι το ριζάκι μου? Και εδώ ανακατεύω. Δεν το αφήνω έτσι. Για να πάει από κάτω να πάρει τα υγρά. Πολύ μ' αρέσει το σπανάκι. Είναι τέλειο. Τώρα λοιπόν έχω βάλει τα σπανάκια μου μέσα. 15 λεπτά βράσιμο. Βάζω και το καπάκι που μου αρέσει πάρα πολύ το καπάκι. Από πάνω το βάζω, μιλάμε, τρελαίνομαι αυτή. Αλλά όταν είναι και ανοιχτό το καπάκι μου σκομπρίζει όπως μύριζε τότε που μαγείρευε η γιαγιά μου, η Ευαγγελία. Λοιπόν, συμμαζεύουμε, έχουμε τα λεμονάκια τα μυρωδικά μας, περιμένουμε 15 λεπτά και συνεχίζουμε. Έχουν περάσει τα 15 λεπτάκια. Βλέπουμε το φαγητό μας έχει γίνει. Όπου όμως σχοβολάει όλη η γειτονιά. Εδώ τώρα ρίχνουμε τα μυρωδικά μας όλα μαζί. Άνηθο, μαϊντανό και δυόσμο που θα μας δώσει τέλειο άρωμα ο δυόσμος. Το λεμονάκι μας. Και τι θα ρίξουμε στο τέλος που δεν έχουμε ρίξει? Δεν έχουμε ρίξει ούτε αλάτι ούτε πιπέρι. Θα το αλατίσουμε στο τέλος. Θα ανακατέψουμε, έτσι, να πάνε όλα τα αρωματικά σε όλο το φαγητό. Και τώρα ένα δεκάλεπτο ξεκούραση, αλλά πώς? Θα βάλουμε το μπουρνουζάκι του. Τι σημαίνει αυτό? Θα βάλουμε την πετσετούλα μας από πάνω και το καπάκι και θα το αφήσουμε 10 λεπτάκια να πιει τα υγρά του. Να τραβήξει τα υγρά του, έτσι. 10 λεπτά και ρήγμα. Εν τη αυτή περιπτώσει βάζουμε την κατσαρόλα εδώ και είμαστε έτοιμοι να σερβίρουμε το φαγητό μας. Σπανάκια μας τράψιλο, πράσινο κρεμμυδάκι, άνηθο, λαϊνό, δυόσμο, άλλο πιπέρι, ελαιόλαδο, λεμόνι. Όλα τα είπα, Βγάζω το κοπάκι και την... και την ωραία μου. Τι να πω, τι μου σχομυρίζει, τέλειο. Λοιπόν, δεν ξέρω τι να πω. Θα τα πει όλα η γεύση μας σε λίγο. Καταρχήν αυτό το ότι είναι ζεστό το φαγητό και μου βγαίνει έτσι όλο αυτό το σκηνικό, παιδιά, είναι... Νομίζω ότι είμαι στα λουτρά στο Λαγκαδά μέσα στην αίθουσα και... Δείτε. Τέλειο. Θα βάλω και λίγο δυόσμο στο πλάι, να το στολίσω. Να το βγάλω και μια φωτογραφία, έτσι. Γιατί έχουμε και Instagram, έτσι. Τέλειο, παιδιά. Μπράβο σε όλους που εύχεστε για να γίνει το φαγητό ωραίο. Ήρθε η ώρα της δοκιμής, έτσι.
Δόξα τω Θούλη να λέμε. Δόξα τω Θούλη, έτσι, να μην το ξεχνάμε ποτέ. Βλέπω το ριζάκι είναι τέλεια βρασμένο. Θράψαλο ακόμη πιο τέλεια. Σάιφ. Καλά. Τρομερό. Έχει και ένα ζουμάκι από κάτω που είναι τέλειο. Πολύ ωραίο, παιδιά. Όλα τα λεφτά και τα μυρωδικά δίνουν το άρωμά τους. Μπορεί να χνίζει, αλλά αυτή τη στιγμή δεν καίγομαι. Απολαμβάνω. Πολύ ωραίο φαγητό. Ιδίως όταν γέμισε το βιόζο μέσα, παιδιά, είναι τρομακτικό. Νομίζω και για ουζάκι θα είναι ό,τι πρέπει, έτσι. Τέλειο. Το μυστικό ξέρετε ποιο είναι, εκεί. Ο Άγιος Ευφρόσινος. Βοηθός. Και εμείς είμαστε μάγειρες με τον Άγιο Ευφρόσινο, βοηθοί μαγείρων. Γιατί αν δεν ήταν και αυτό, δεν θα γινόταν τίποτα. Ναι ρε φίλε, δηλαδή, αν δεν είχες τέτοιο δάσκαλο μάγειρα, δεν είχες τίποτα. Έτσι λοιπόν, μετά το χορό μας και το σιρτάκι που κάνουμε εδώ πέρα, έτσι, τελειώσαμε την ωραία μας συνταγή. Μου άρεσε πάρα πολύ, παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραία να τη δοκιμάσετε. Αξίζει, να ξέρετε, δεν είναι κοστοβόρα και είναι πολύ νόστιμη. Το καταλαβαίνεις αυτό, νόστιμη, πάρα πολύ ωραίο. Από το Good Lealea, μάγειρα ή τα κάπα 11 που λέμε, ως την επόμενη φορά να είστε καλά. Να εύχεσαι, θα εύχομαι να είμαστε καλά, να μας έχει ο Θεός καλά. Διευχών.